Ναι. Καράγγελος Γεωργίου, Assets Throwdown 2025, δεύτερο workout. Λοιπόν, έχουμε 5 κιλά plate, 2,5. Ναι. Η μπάρα 20 κιλά. 5 κιλά plate, 2,5. Το μονόζυγο. Θα κάνεις χωρίς tape. Θα κάνεις χωρίς... Ναι. Εντάξει, οπότε είσαι έτοιμος. Παρόντο. Ναι. Αμέ, στο πλευρό να βγάλω βίντεο. Ναι. Στο πλευρό να φαίνεται έτσι κάπως η κλίση του. Μπράβο. Κάνει καλό τυπό. Έχει εμπόδια και άμε που είναι να κάνει το... Να πω, είσαι έτοιμος? 3, 2, 1, πάμε. Α, ναι. Α, δεν ξέρω τι έχει. 5, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, αδέρφε, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, άντε. 3, 2, 1, πιάστε. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, μην κάνεις έτσι. 35, 36, 37, 38, τελευταίο, 39 και άστι. 39, άστι. Κάνεις τώρα ένα σπορτ-σπιτ και μετά ξεκινάμε. Πάμε σε 3, 2, 1, πάμε, ένα σπορτ-σπιτ. Μπράβο, και πάμε σε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, κάνε 15, 14, 15, κάνε διάλειμμα. 6 άλλο 25, πάμε σε 2, 1, πάμε. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Κάνε άλλο 3. Πάμε σε 2, 1, κάνε 8. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Μπράβο. 6 από 10. 2, 1, πιάστε από 10. Από 5. Κάνε και μετά. Αλλά έτσι και από 10. 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο. 6, 5 τελευταία. Άρα να κάνω. 2, 1, πάμε. 6, 3 λεπτά πάμε. 2, 3. Κλειδώνε τα πόθηκια σου.
Πολύ ανάσα. Μάνι, ανέβα. 3,5. Είμαστε 3,40. Πάμε μετά, πιο πολύ. Πούλα καλά, 1. 2. 3. 4. 5, σταμάτα. Θα ξεκουράζεσαι. Πάμε. 6. 7. 8. Κάνε μονές, κάνε μόνο μονές, κάνε μόνο μονές. 3-3, έλα. Πάμε. 9. 10. 11. 3, 2, 1, πάμε. 12. Ανέβε μονές, κάνε μονές. Κάνε μονές. Μόνο μονές, κάνε μονές και πέφτει. Καμία μόνο το κρύψει. 13. Σαρανέβα. Μονές. Σαρανέβα μονές. 5, 4, 3, Περίμενε. 2, πάμε. Μου πειράζει, πάρε μέσα. 2, 1, πάμε. 8. Έλα, εντάξει, δεν το σου πάρει, έλα το σου πάρει. Πάμε. Μονές. 9. 20. Μπράβο, δεν πάει. Πάσα στη μέση. Μια σαν λέμες. Πολύ ωραία έτσι. Έλα, Ράγγελ, ευτυχώς. Είναι κατά λεπτό, είναι κατά λεπτό. Απλά θα κάνουμε ίδια σαν λεπτό. Έλα, Ράγγελ, πάμε, έλα. Ηρέμησε. Όχι, έφτα. Έχεις το time σου. Ράγγελ, πες το χρόνο που λέω θα κάνουμε. Έλα, πάμε. Παίζεις τώρα, δεν σημαίνει τίποτε. Ξεκουράσου το. Ξεκουράσου το. Μονές. Μπράβο. 4. Μπράβο, 5. Μπράβο. 6. Παρανάσα. Μωράκι. Πάμε. Όχι. Καλά μπροστά. Ξεκουράσου όσο βγάλεις. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Ξεκουράσου όσο βγάλεις.
Μπορεί να έχεις πόσα να κάνεις το time που έχεις. Πάμε. Έλα. Μονές, λέγια μονές, μια και κάτω. Όχι. Ωραία, κάτσε αλλά. Κάτσε χαλάμωσε και να κάνουμε τα κοινά. Δεν το δοκιμάζεις σοβαρές κύριε. 9, είμαστε στο 9 λεπτό. Πόσα κράξεις, μόνο 60? 70. Και στο χρόνο σου καλό ξεκουράς. Και στο χρόνο σου ξεκουράς του για να βάλεις τα κιλά. Να το κες 70. Να πάρουμε 60 για να κάνεις ένα. Κάμε λίγο έτσι, αχερκάς τους ποθηκιά σου. Πειράζει. Θα δείχνω κιλά. Ξεκινάει το χρόνο. 5 κιλά. 20. Και η μπάρα 20. 5 με 20. 4,5 λεπτά. Σε κουράσου λεπτά και θα κάνει το λεπτά και να πάρει. Το 70 κάτω είναι εύκολο. Έλα Σάντι. Σάντι περνάς και κάνω βίντεο. Πάμε σπορ και πάμε. Μην κάνεις πολύ ώρα. Κρατήσου, Μπράβο. Δεν είναι πολλά. Ωραία. Θέλεις μαγνησία? 20. Μιχάλη, η μαγνησία. Είμαστε καλά, έχει 2,5 λεπτά. Ξεκουράσω άλλο 20 δευτερόλεπτα. Τελειζάμι ή όχι. Όλα. Ο 10,50. Πάμε. Έχεις το πάνω. Μπράβο. Όλα καλά. Πάμε. Πους. Και μην. Πούς. Μπράβο. Μπράβο.
13-40. Να του πω, έχεις πόσες να δοκιμάσουμε. Μπαίνεις. Δεν θα ξεβράσει καλό. Σε κουράσου καλά και σε περιλέπτε όλοι. Και καλείς στα 15 ακόμα. Τώρα 20. Όχι, περίμενε, μείνε. Σε κουράσου. Θα το κάνεις στο 14-50. Το πιο λίγο το κάνεις τώρα. Άντε, πάμε. Έτσι, φτάσει. Μπράβο.